Ξύπνησα κατά τη διάρκεια της νύχτας και ήταν ανοιχτή η πόρτα μου του δωματίου. Για την κόχη του ματιού. Κοιτάξτε πόσο κολακευτικό είναι αυτό που κάνω τώρα. Γεια σας κορίτσια! Λοιπόν, γύρισα αυτό το βίντεο και το έβαλα να περάσει στον υπολογιστή, το οποίο κάνει πάρα πολύ ώρα και ανακάλυψα ότι δεν μου άρεσε καθόλου. Δεν ξέρω γιατί, δεν μου άρεσε. Και λέω, άντε να ξανακάτσω, να το ξαναγυρίσω. Οπότε, ξαναγυρνάμε το βίντεο. Άχρηστη πληροφορία του βίντεο. Οι γείτονές μου, ακριβώς στην απέναντι πολυκατοικία, είναι υπερβολικά κοντά στο δικό μου μπαλκόνι, το δικό τους μπαλκόνι. Και κάτι κάνουν στο μπαλκόνι τους, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω τι. Εντάξει, τώρα με βλέπουν που τραβάω βίντεο, πρέπει να νομίζουν πως είμαι τρελή. Αλλά δεν μπορώ να καταλάβω τι κάνουν. Νομίζω πως αλλάζουν θέσεις στις γλάστρες και τις βάζουν πιο μικρή, από πιο μικρή σε πιο μεγάλη. Λοιπόν, τράβηξα ένα βίντεο στην ώρα με τα τζιτζίκια και μου είπατε πως θέλετε να δείτε και το μακιγιάζ version του συγκεκριμένου βίντεο, οπότε λέω ευκαιρία. Δεν χρειάζεται να σκεφτώ ιδέα για βίντεο. Αυτά που θα σας δείξω είναι αυτά που παίρνω εγώ και δεν συστήνω να τα πάρετε κι εσείς. Εγώ απλά κουβαλάω μαζί τη μάνα μου και τον πατέρα μου, γιατί είμαι από τους ανθρώπους που λένε ποτέ δεν ξέρεις τι θα σου χρειαστεί. Καλύτερα να παίρνεις παραπάνω πράγματα παρά λιγότερα πράγματα. Όλα τα make-up πράγματα μου, δεν έβαλα τόνο, τέλος πάντων, τα βάζω μέσα σε αυτό το βαλιτσάκι, που δεν είναι βαλιτσάκι γιατί είναι τεράστιο όπως βλέπετε. Αλλά όταν τα βάζω εδώ μέσα είμαι σίγουρη πως δεν θα σπάσει κάτι, όλα τα σχετικά ξέρετε πως πάνε τώρα. Και θα μπορούσα να έχω πάρει πιο μικρό, αλλά σκέφτηκα ότι μια φορά τώρα παίρνεις τέτοιο πράγμα αν δεν είσαι make-up artist, οπότε ας πάρω το λίγο πιο μεγάλο. Και για τις φορές που δεν ξέρω τι θέλω να πω, είναι λίγο στραβή η κάμερά μου. Ελπίζω πως όχι και ξεκινάω. Πάνω στο μικρό, τέλος πάντων, έχω όλα τα... έχω πάρα πολλά πράγματα, τώρα θα δείτε και θα φρίξετε. Λοιπόν, έχω όλα τα πράγματα που είναι για χείλη. Και έχω, καταρχήν έχω ένα lip balm που είναι της Avon και είναι Sugar Cookie. Όχι πως μου αρέσει ιδιαίτερα, απλά προσπαθώ να το χρησιμοποιήσω να τελειώσει. Μετά έχω του Corée το Mandarin Lip Butter και είναι με SPF 15 και είναι στην απόχρωση Rose και μου αρέσει πάρα πολύ γιατί μπορείς να το χρησιμοποιήσεις όταν θέλεις να έχεις κόκκινα χείλη, αλλά δεν θέλεις αυτό το κόκκινο το... Ναι, δεν ξέρω πώς θα το εξηγήσω, κάτι πιο... που να φοριέται πολύ πιο εύκολα, που να είναι κάτι πιο απλό και τα λοιπά. Είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι πάρα πολύ ενυδατικό και είναι αυτό το χρώμα που φοράω και τώρα. Μετά έχω μια ξύστρα. Ναι, κοίτα, για τα κραγιόν έλεγα. Και έχω και 3 MAC κραγιόν. Ο μόνος λόγος που τα παίρνω μαζί, που έχω διαλέξει να έχω δηλαδή τόσα MAC κραγιόν, είναι επειδή θέλω να τα τελειώνω. Γιατί δεν λένε να τελειώσουν. Έχω το Angel που είναι σε μία απόχρωση ροζ. Καλά, σίγουρα το έχετε δει, είναι πολύ γνωστό χρώμα. Είναι αυτό εδώ. Μετά έχω το Shy Girl που είναι σε μία απόχρωση έτσι πιο ρεδακινή. Αυτό. Και τελευταίο, κρατάω το καλύτερο, έχω το Russian Red που είναι το πιο υπέροχο κόκκινο που υπάρχει. Γιατί δεν μπορείς να πας διακοπές και να πάρεις κόκκινο κραγιόν. Αυτό τώρα μπορεί να το κόψει κάποιος και να έρθει να με κοροϊδεύει. Δεν μπορείς να πας διακοπές χωρίς κόκκινο κραγιόν. Λόγια σοφίας από τη Μάρα. Έχω μαζί μου foundation. Κανονικά θα είχα BB cream, απλά αυτές τις μέρες, εποχή, εβδομάδες, μήνες, δεν ξέρω, τελευταία, το δέρμα μου είναι χάλια, αλλά όταν λέμε χάλια, χάλια.
και έχω πολλά πράγματα να καλύψω, οπότε χρειάζομαι κάτι με πιο καλή κάλυψη και έχω της Bourjois το 1-2-3 Perfect με το πολύ καθαρό καπάκι. Μετά έχω το concealer μου που είναι από τη Laura Mercier, βλέπετε την κάμερά μου, και έχει μέσα μία απόχρωση η οποία είναι αυτή και είναι ροδακινή πορτοκαλί και καλύπτει πάρα πολύ ωραία τους μαύρους κύκλους και είναι και το concealer. Μετά έχω την πούδρα μου η οποία είναι από την MAC, η Mineralized Skin Finish Natural και είμαι στην απόχρωση medium, αλλά έχω την εντύπωση πως μου έχουν δώσει λάθος απόχρωση. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτή η πούδρα μου αρέσει πάρα πολύ γιατί όταν τη βάζετε δεν φαίνεται το δέρμα σας να είναι πούδρα. Φαίνεται ωραίο. Δεν γυαλίζει αλλά φαίνεται φρέσκο. Και έχει και λίγο χρωματάκι. Αυτά. Μετά έχω πάρει ένα bronzer και έχω πάρει τη Essence που έχετε βαρεθεί να το βλέπετε. Και είναι το matte. Και ο μόνος λόγος που το πήρα είναι για contour, για τα κοψίματα και τα λοιπά. Έχω πάρει δύο rouge. Το ένα είναι ροζ και το άλλο είναι ροδακινή. Λοιπόν, το ροζ είναι το Azalea Blossom και είναι ombre. Σας το έχω δείξει επίσης 1000 φορές. Ήταν από την συλλογή Daphne Guinness. Και αυτό της MAC, το οποίο δεν θυμάμαι ποια συλλογή ήταν. Naturally, όχι, μπορεί. Και λέγεται Early Morning και είναι ροδακινή. Αυτό δεν λέει να τελειώσει ποτέ. Γιατί χρειάζεσαι πάρα πολύ λίγο και είναι πολύ έντονο. Λοιπόν, μετά έχω το highlighter μου που όλοι με ρωτάτε, όλοι ή πιο πολύ, με ρωτάτε τι είναι και είναι της MAC, τα Cream Color Base. Εγώ χρησιμοποιώ το Pearl, το οποίο, άμα δείτε, το έχω κάτω χρησιμοποιήσει, είναι υπέροχο, υπάρχουν πάρα πολλές αποχρώσεις. Λοιπόν, έχω δύο μασκάρες. Έχω της Art Deco, η οποία είναι mauve και μου αρέσει πολύ γιατί μπορώ να τη φοράω αυτή τη φορά βασικά κατά τη διάρκεια της μέρας, γιατί κάνει πολύ ωραία αντίθεση με τα καφέ μάτια. Δεν είναι καν αντίθεση βασικά, απλά τα κάνει πολύ, να φαίνονται πολύ πιο ωραία και μου αρέσει, δεν ξέρω. Το έχω πει πάρα πολλές φορές. Ναι. Επίσης μετά έχω μια μαύρη και είναι η False Lashes Extreme Black από την MAC, η οποία δεν είναι πως την έχω λατρέψει κάτι τέτοιο, απλά προσπαθώ να την τελειώσω και δεν λέει να τελειώσει. Οπότε έχω και μια μαύρη μάσκαρα μαζί. Μετά έχω εννοείται το Paint Pot της MAC και εγώ χρησιμοποιώ το Soft Ochre επειδή είναι matte τελείως, είναι το χρώμα που έχει το δέρμα μου. Καλύπτει τις ευρυαγγείες, μικρά, οτιδήποτε τέλος πάντων έχουν τα βλεφαρά μου. Ματ και δεν φεύγει, δεν πάει πουθενά ποτέ. Και είναι υπέροχη βάση για όποια σχέδια βάλω. Μετά έχω το μολύβι για τα φρύδια, το οποίο είναι της Bobbi Brown και είμαι στην απόχρωση Ash. Και τέλος, παίρνω μαζί την παλέτα την Naked που δεν μπορώ να ζήσω χωρίς αυτή από τη μέρα που την πήρα. Είναι το μωρό μου. Είναι υπέροχη. Καταρχήν μου αρέσει η συσκευασία επειδή είναι αυτό το υλικό το οποίο ξέρεις πως δεν θα ανοίξει, σπάσει. Βάζετε ρήματα εδώ πέρα. Και έχει μέσα όλα αυτά τα χρώματα. Είναι 12 χρώματα. Εδώ πέρα έχει ένα καθρέφτη που τώρα θα κοιτιέμαι όσο σας μιλάω. 12 χρώματα, κάποια είναι matte, κάποια είναι shimmer, κάποια είναι πιο σατινέ. Και εμένα αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ είναι πως έχει ένα μαύρο, το οποίο είναι τελείως matte, το οποίο το χρησιμοποιώ σαν eyeliner. Το καλοκαίρι και ιδιαίτερα στις διακοπές δεν χρησιμοποιώ ποτέ υγρό eyeliner γιατί εμένα μου τρέχει. Και αυτό είναι, όταν λέμε μαύρο βγαίνει μαύρο και τώρα αυτό φοράω. Γιατί άμα χρησιμοποιήσω υγρό eyeliner θα γελάσει και ο κάθε επικραμμένος. Και τέλος,
Εντάξει, τώρα δεν θα σας το δείξω και αναλυτικά. Έχω μαζί τα πινέλα, τα οποία έχω πάρα πολλά πινέλα. Είναι, θα πλήσεις και θα μετακομίσω στο εκάστοτε νησί. Έχω 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 πινέλα. Τελείωσαν. Λοιπόν, τελείωσα. Αυτό ήταν το βίντεο με το τι παίρνω μαζί μου στις διακοπές. Και σας ξαναλέω, μην παίρνετε τόσα πράγματα μαζί σας, μόνο εγώ το κάνω αυτό. Και παίρνω τόσα πράγματα και στο τέλος γκρινιάζω πως είναι βαριά βαλίτσα και πρέπει να μου την κοβαλήσει κάποιος άλλος. Και αυτό το βίντεο θα βγει τεράστιο. Μπράβο Μάρα. Και αυτά. Okay. Γεια σας!